παιδιά της, η κυρία Κύπρικη είναι κακό και φυσιακότος. Θέλουμε ένα διάλειμμα. Θα πάω κάπου, όπου ξέρω πως η Βαλεντίνα εκφρόνεται. Γεια σου, συγκάτοικε! Αδερφέ, θα μείνει εδώ. Αν έχετε να ενοχλεί Μποκασάβρα, είχατε λάθος δωμάτιο για καθαρό αέρα. Δεν είναι το κλουβί που βρωμάει, η συμπεριφορά της κυρίας Κύπλης είναι. Δεν μπορώ άλλο να μοιράζουμε το δωμάτιο μαζί της. Σου κάνε μου τυρκάρι για λίγο. Αλήθεια θα ήθελα να σε έχω εδώ, αλλά πολύ ωραία. Και εγώ θα ήθελα να με έχεις εδώ. Σε ευχαριστώ, αδερφέ. Πρέπει να υποθέσω ότι ο κανόνας δεν χωροπηδά με το κρεβάτι δεν ισχύει εδώ πέρα. Όχι. Εδώ είναι ζώνη δίχως κανόνες. Και από ό,τι βλέπω, δεν είναι ζώνη δίχως κανόνες. Παναγιώτα, μας τι με ειδοποίησα. Μόνο αυτά τα γενέθλια. Ότι όλα